Έτσι πέρα είναι το Μαρούσιδο. Έτσι ήρθα. Αυτός είναι ο δρόμος. Έτσι πάει. Είναι το καμινάκι που πάει από πίσω τη δέρη και πάει το καμινάκι. Έχει που πάει δρόμο. Έχει καλά θυμάρια, βλέπω πάει. Καλά θυμάρια έχει. Απλά δεν έχει και δρόμο να περάσει. Έτσι στις πεζούλες σε πάει. Από πάει μπορούμε να σάσουμε τις πεζούλες. Έτσι. Έτος ο τόπος σε πάει. Να τα αμάξει. Έτος σε Ευαγγέλη πάει. Παλιά μελισσοκομεία. Παλιά. Λίγο θέλει σάσιμο πάει. Λίγο σάσιμο θέλει πάει. Να πάει πέρα να ξεποτέσει μερικά. Εύκολο είναι. Δεν είναι πράγμα είναι. Ωραίος τόπος και πολλά θυμάρια ρε φίλε. Όλα είναι θυμάρια πάει. Όλα είναι θυμάρια. Καλό θυμαράκι. Καλό. Και τα θυμάρια είναι καλά. Καλά είναι. Αυτά είναι Βαγγέλη. Αν μπορούμε να τον εσάσουμε. Δεν έχει μελισσοκομείο, πάει γύρω δεν έχει κανένα. Τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, έτσι εδώ απέναντι είναι ο παλιοδρόμος, είναι οι Μαρούσιδες και ο κεντρικός δρόμος που περνάμε για να πάμε στον τόπο μας, στις Μάλες. Να καταλάβεις.